Γνώρισα κάποιον. Ποιος είναι? Ένας. Τότε γιατί μου το λες? Δεν έχω κάτι να το πω. Έχεις τι πέρα. Θα τον φλερτάρει. Και σένα σε φλερτάρει. Δεν σ' άρεσουν οι άλλοι? Όχι ιδιαίτερα. Δεν έχεις κι άλλο? Είσαι από αυτές τις γυναίκες που δεν αντέχουν τις γυναίκες. Δεν το έχω ξανακάνει. Είσαι χυλός. Δεν επιτρέπεις σε κανένα να σε αγγίξει. Σ' αρέσει? Δεν τι να κάνω ακριβώς. Αν ζούσαμε κάπου αλλού δεν θα κουβεντιάζαμε καν. Εδώ πρέπει να το κανονίσουμε μέσα από κάποιο γραφείο. Πρέπει να μου κάνεις μια χάρη. Θα το κάνεις? Ζήτα μου και εσύ μια να πατσίσουμε. This is the story of a great man, a proud American.